Καφενέ βενζίνη για το ασθενοφόρο, δωρεάν καταλύματα για τους αγροτικούς γιατρούς και δίκτυο εθελοντών για την παροχή πρώτων βοηθειών προσπαθούν οι κάτοικοι της Καρπάθου να καλύψουν τα υγειονομικά κενά που υπάρχουν. Ο πρατηριούχος έχει να πληρωθεί εδώ και 2 χρόνια από το νοσοκομείο της Ρόδου, όπου υπάγεται διοικητικά το κέντρο υγείας. Οι σύλλογοι πληρώνουν τη βενζίνη και το ασθενοφόρο. Αυτή την εποχή. Και ακόμα και. Είναι ο σύλλογος, είναι επαγγελματιών. Είναι ο σύλλογος ξενοδόχων, εστιατόρων, εμπόρων και ο σύλλογος ημοδοτών. Οδηγούς έχετε? Έχουμε 3 οδηγούς μόνιμους εμείς, ενώ χρειαζόμαστε 6 και έναν οδηγό, τον οποίο μας το δίνει μια βάρδια την οποία την καλύπτει ο Δήμος Καρπάθου. Την ίδια ώρα το Δημοτικό Συμβούλιο αποφάσισε να παραχωρήσει δωρεάν καταλύματα ως κίνητρο για να πάνε γιατροί στο νησί και να κάνουν το αγροτικό τους. Στην Κάρπαθο υπάρχουν 6 θέσεις αγροτικών γιατρών. Πριν από 20 μέρες προκηρύχθηκαν οι 5 και δήλωσε ενδιαφέρον μόνο ένας γιατρός. Σε Αρκάς έχει ο Δήμος κάποιες κατοικίες, οι οποίες μπορεί να τις διαθέσει για τους γιατρούς. Και επίσης είμαστε σε αναζήτηση και θα συνδράμουν όλοι και πιστεύω ότι θα βρεθούν πάρα πολύ σύντομα κατοικίες για γιατρούς.